σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Σήμερα θα κάνουμε Crossbar challenge. Ξεκινάω η Στεφ. Πάμε. Παραλίγο. Το πέτυχε. 2-1. Όχι, 1-2. Και τώρα πάμε για το τρίτο. 1-2. 3-1. Τώρα πάμε εγώ. Παιδιά, μπερδεύτηκα. 1-3. Τώρα ο Ιτσιτζίμις το χάνει. Πάμε και για το δεύτερο. Γρήγορα. Το έκανε.